Έχω τη σκητάλη. Έχεις τη σκητάλη. Όποιος θέλει να κάνει μία ερώτηση και τα λοιπά, θα παίρνουμε το κινητό για να κάνει την ερώτηση. Γιατί έχουν αξία αυτά που θα πείτε, έχουν αξία οι ερωτήσεις σας, θέλουμε να καταγραφούν για να δοθούν και οι απαντήσεις. Κατανοητό. Κυρίες μου, κύριοι, μειοψηφία είμαστε σήμερα. Καλημέρα, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που είμαι στην παρέα σας. Νιώθω όμορφα. Απλά και ανθρώπινα. Το λέω ότι νιώθω πολύ όμορφα που είμαι κοντά σας. Λοιπόν, το όνομά μου είναι Νασίμ. Το μικρό μου όνομα είναι Νασίμ, είναι αραβικό. Σύριος είναι το επίθετο. Είμαστε στην επικαιρότητα. Είμαι μηχανικός πληροφορικής, άρα έχω σπουδάσει την επιστήμη των υπολογιστών και είμαι και αντιπρόεδρος στο Σύλλογο Τεχνολογίας Θράκης. Αυτούς εκπροσωπώ σήμερα. Ο Σύλλογος Τεχνολογίας Θράκης είναι εταίρος στο Δήμο, μας προσκάλεσε ο Δήμος, ούτως ώστε να βοηθήσουμε. Θα σας πω σε λίγο πραγματάκια γι' αυτό. Το πρόγραμμα, όπως ακούσατε, στα αγγλικά είναι το Digi Inclusion. Στα ελληνικά είναι η ψηφιακή ένταξη. Τι θέλουμε? Θέλουμε να ενταχθούν όσο περισσότεροι και να σηκώσουν το τηλέφωνο ώστε να το απαντήσουν. Οκ, κανένα πρόβλημα. Διαφημίσεις. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Σύλλογος Τεχνολογίας Θράκης. Για να κάνουμε καμιά ερώτηση. Θα έχουμε αλληλεπίδραση. Πόσοι από εδώ μέσα έχουν Facebook? Οκ, πάρα πολύ ωραία. Κάτω τα χέρια. Πόσοι από εδώ μέσα μιλάνε με το Messenger? Περισσότεροι. Πάρα πολύ ωραία. Πόσοι από εδώ μέσα έχουν Tinder? Πόσοι ξέρουν τι είναι το Tinder? Ωραία. Ωραία. Ωραία, ναι, όχι. Αυτό ξέρετε τι. Πρέπει να γίνουν πρώτα η σωστή αξιολόγηση. Πρώτα κάνεις ερωτήσεις, μετά κάνεις την εκπαίδευση και μετά ξανακάνεις ερωτήσεις. Για να δούμε και τι μάθαμε. Θέλω μια εθελόντρια με γυαλιά που να ξέρει τι είναι το Tinder. Λοιπόν, είναι μια εφαρμογή μέσα στην οποία μπορείς να μπεις, να βάλεις τα στοιχεία σου και να ζητήσεις να βρεις έναν άνθρωπο για να βγεις σε ένα ραντεβού και να κάνεις μια γνωριμία. Είναι ένα site που μπαίνεις για να κάνεις γνωριμίες με ανθρώπους που σε ενδιαφέρουν. Κυρίως ερωτικού περιεχομένου. Ξεκινήσαμε από τα πιπεράτα. Όχι κι όμως η στατιστική λέει ότι σε όλες τις ηλικίες υπάρχει ζευγάρωμα. Και έτσι πρέπει. Υγεία είναι αυτό. Υγεία είναι αυτό. Λοιπόν, επειδή κάμποσοι από εδώ μέσα έχουν Facebook, εγώ θα ήθελα να σας προσκαλέσω να ακολουθήσετε τον Σύλλογο Τεχνολογίας Θράκης. Αυτούς εκπροσωπώ σήμερα. Αυτή τη στιγμή εγώ θα έπρεπε να είμαι στη δουλειά μου. Όμως, στα πλαίσια της προσφοράς, αφήνω τη δουλειά μου ως αντιπρόεδρος και έρχομαι εδώ για να μοιραστώ μαζί σας. Έχω κάμποση εμπειρία κοντά στα 15 χρόνια να κάνω εθελοντικές ομιλίες. Δεν είναι επάγγελμά μου. Μας αρέσει να μοιραζόμαστε. Και μάλιστα σας απευθύνω πρόσκληση, προσέξτε με, να γραφτείτε στο Σύλλογο Τεχνολογίας Θράκης. Ο Σύλλογος Τεχνολογίας Θράκης δεν είναι ένα μάτσο έτσι εξυπνάκηδες nerds που τους λένε που ο ένας κοντράρει τον άλλο ποιος ξέρει περισσότερα. Όποιος θέλει να μάθει έρχεται εκεί και μπορείτε και με ραντεβού να έρθετε στο χώρο μας. Είμαστε που είναι το κοινωνικό φαρμακείο στο Φώτης Κοσμάς, διπλάνη πόρτα. Και άμα ξέρουμε ότι θα έρθετε, πολύ ευχαρίστως να είμαι είτε εγώ είτε συνάδελφοί μου, μέλη του Συλλόγου, να μοιραστούμε μαζί σας. Καταλαβαίνετε ότι έχουμε έναν ευγενή σκοπό και θέλουμε και τη στήριξή σας. Και χαιρόμαστε όταν μοιραζόμαστε πράγματα. Άρα, το πρώτο πράγμα που κρατάμε, αυτούς εδώ τους θέλω φίλους. Προσοχή, δεν είναι προφίλ, αυτό είναι σελίδα. Κάνω απλά like και βλέπω τι ακολουθώ. Δεν είναι προφίλ, δεν είναι σωστό να ήταν προφίλ. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Άρα, μάθαμε το Tinder, μάθαμε και το Σύλλογο Τεχνολογίας Θράκης. Πάμε παρακάτω. Ο σημερινός τίτλος είναι «Ασφάλεια στο διαδίκτυο, δεξιότητες και μετρήσιμες συμπεριφορές».
Μέρος από τις μετρήσιμες συμπεριφορές είναι και το savoir-vivre του διαδικτύου. Κάτι που δεν το ξέρουν πάρα πολλοί χρήστες. Θεώρησα καλό να το πω σε εσάς, ούτως ώστε να έχετε να μάθετε και κάτι στους υπολείπους. Αν έχουμε χρόνο θα πούμε κάμποσα πραγματάκια. Ας ξεκινήσουμε όμως από το zoom. Ασφάλεια στο διαδίκτυο. Εδώ έχει και μια ωραία δικιά μου φωτογραφία. Ναι. Ωραία. Τώρα θα επανέλθουμε. Λοιπόν, η ασφάλεια στο διαδίκτυο είναι αγαθό. Δεν μπορεί να γίνονται ένα σωρό πράγματα, υπηρεσίες, ευκολίες, παιχνίδια, να πληρώνω λογαριασμούς, να κάνω πράγματα και να μην είναι φιλικό και προστατευμένο αυτό το περιβάλλον. Είναι αγαθό. Όπως λέμε ότι το νερό είναι αγαθό, δεν επιτρέπεται να το στερούμαστε. Η ασφάλεια στο διαδίκτυο είναι αγαθό και έτσι πρέπει να το δούμε. Λοιπόν, αριστερά έχει μια εικονίτσα με μια οικογένεια μπροστά σε έναν υπολογιστή. Λίγο νωρίτερα ακούσατε τις ευκολίες που μας παρέχουν οι νέες τεχνολογίες. Άλλες που τις κάνουμε χρήση και άλλες που τις ακούμε αλλά δεν τις έχουμε κατακτήσει. Σωστά? Αυτή είναι η τέρμα αριστερά φωτογραφία. Θα ήθελα λίγο να μου πείτε τι πονηρεύεστε ότι σημαίνει, ας πούμε, αυτό εδώ, με την οθόνη και το χεράκι. Κάποιος, κάποια? Κλοπή στοιχείων. Κλοπή στοιχείων. Κλοπή στοιχείων. Είσαι και λίγο μακριά. Αυτό μοιάζει με κάρτα και εδώ... Μπράβο. Ωραία. Προσωπικών δεδομένων. Πάρα πολύ ωραία. Επειδή είμαστε επαγγελματίες και σεβόμαστε, ζητήσαμε την συνένεσή σας για να βγάλουμε φωτογραφία, βίντεο ή ήχο. Αυτό είναι υποχρεωτικό από τον νόμο. Δεν επιτρέπεται εγώ να σας καταγράψω εάν εσείς δεν συμφωνείτε. Και αυτό πρέπει να το απαιτήσετε οπουδήποτε αλλού. Δηλαδή, το ότι μας ζητάνε την υπογραφή, συνήθως μας εγείρει κάποιες άμυνες. Τι θέλει να πάρει αυτός, δάνειο στο όνομά μου? Όχι, αυτό είναι το σωστό. Αλλά επειδή δεν συμβαίνει συχνά, πονηρευόμαστε. Αυτό είναι ένα κριτήριο. Δηλαδή, αν έχω να μπω σε 2 μαγαζιά όπου στο ένα με ενημερώνει ότι υπάρχουν κάμερες και στο άλλο που υπάρχουν κάμερες αλλά δεν με ενημερώνει, εγώ θα προτιμούσα το μαγαζί που με ενημερώνει στην πόρτα. Προσοχή, καταγράφεται για λόγους ασφαλείας. Υπάρχουν κάμερες, μας ενημερώνει. Αυτό είναι ένα ποιοτικό χαρακτηριστικό. Πρέπει να κινηθούμε προς την ποιότητα. Πώς όμως? Μόνο αν γνωρίζουμε. Άρα, καλώς ζητήσαμε την υπογραφή σας και ζητήστε το. Έχω καλομάθει. Είναι δικαίωμά μου να με καταγράφετε με τη συνένεσή μου. Αντιληπτό? Πολύ ωραία. Παρακαλώ. Μπαίνω πολλές φορές σε κάποιες σελίδες και εκεί μου λέει συνενώ, δεν συνενώ. Εγώ θέλω να πατήσω το δεν συνενώ και πολλές φορές δεν μπορώ να το πατήσω και μετά πρέπει να πάω στις περισσότερες επιλογές και εκεί στις περισσότερες επιλογές μου ανοίγουν σελίδες που με μπερδεύουν και στο τέλος, επειδή θέλω να διαβάσω αυτό που ήταν εκεί μπροστά, τελικά σαν να με στέλνουν και απαντώ ναι συνενώ, ενώ δεν ήθελα αρχικά να συνενέσω εγώ να μου στέλνουν cookies, να μου στέλνουν διαφημίσεις κτλ. Αυτό πώς μπορώ να το αποφύγω? Ναι. Εδώ προσοχή. Μπαίνοντας σε μια ιστοσελίδα μπορεί να μας ρωτήσει πολλά πράγματα. Θα πω για το πιο συνηθισμένο. Ακούστηκε η λέξη cookies. Τα cookies τα ξέρετε. Λοιπόν, πριν από 15 χρόνια όταν ξεκίνησα τις ομιλίες, προσπαθούσα να εξηγήσω τι είναι τα cookies. Τα cookies είναι το εξής. Στέλνεις το παιδί σου στο πάρκο και τι του λες? Μη πάρεις γλυκά από αγνώστους. Αυτό δεν λέμε? Εμένα έτσι με είπε η γιαγιά μου, έτσι με έμαθε η μάνα μου. Μη μιλάς με αγνώστους. Στην ουσία, τότε, τα cookie μας ρωτάνε τι είναι τα cookie. Στο πάρκο τι θα ρωτούσε ο άγνωστος? Πώς σε λένε εσένα? Τι νοσείσαι? Πού πας? Τι φοράς?
Τι θέλεις? Θέλεις ένα κούκι? Θέλεις ένα σοκολατάκι? Ένα μπισκοτάκι? Τώρα, τη σήμερον ημέρα, όλες οι ιστοσελίδες, βάσει νομοθεσίας, επειδή μας παρακολουθούν, είτε λίγο είτε πολύ, βάσει νόμου είναι υποχρεωμένοι. Θέλεις το μπισκοτάκι μου? Είναι υποχρεωτικό να σου λέει, σε ενημερώνω ότι εγώ σου δίνω μπισκοτάκι γιατί θα μάθω για σένα ότι είσαι εγώκερος και ότι το αγαπημένο σου χρώμα είναι κόκκινο και πριν από λίγο μπήκες στο CNN να δεις τι γίνεται στο πόλεμο στη Συρία. Τα ξέρει ο ΑΒ που μπήκα εγώ να ψωνίσω αυτή τη στιγμή. Αυτά είναι τα cookies. Άρα, στην ερώτηση για τα cookie, επειδή είναι υποχρεωτικό δια νόμου, είναι σωστό μία φορά από περιέργεια σε μια καλογραμμένη σελίδα να διαβάσω. Ποιες πληροφορίες μαζεύετε για μένα? Αυτό και εκείνο. Ενδιαφέρον. Ναι. Και στη δικιά μου την προσωπική ιστοσελίδα ενημερώνω τους πελάτες μου ότι μαζεύω cookie. Γιατί είμαι σύνομος. Έτσι υποχρεώνει η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Και ευτυχώς που έχουμε την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία και όχι την Αμερικάνικη. Αν έχουμε χρόνο θα πούμε και γι' αυτό. Άρα, σε γενικές γραμμές, σε ιστοσελίδες σοβαρές, το θέλω το μπισκοτάκι σου. Αν μπήκα να διαβάσω στο NGR ειδήσεις, λέω ένα παράδειγμα, ή στο sky.gr, εκεί που μου λέει συμφωνείς να πάρεις τα cookie, είσαι σοβαρός. Αν μπω όμως σε μια ιστοσελίδα όπου έχει συνταγές, εκεί μπορεί να πω, μπορώ να κάνω τη δουλειά μου χωρίς να πάρω το cookie, για να δοκιμάσω. Έτσι φέρομαι εγώ. Άρα, μία φορά να μπω να διαβάσω τι είναι αυτά τα ρημάδια, τα cookie που μου ζητάς και να προσέξω πολύ σε άλλα ερωτήματα. Εγώ έχω μία αλλεργία στο εξής. Στο έξυπνο κινητό μου, όταν κατεβάζω εφαρμογές, παραδείγματος χάρη, κατεβάζω μια εφαρμογή για να έχω το πορτοφόλι μου, που να μετράω τα έξοδά μου. Πήγα, πήρα σούπερ μάρκετ, 40 ευρώ, για να τα οικονομικά της τσέπης μου. Household, πώς έλεγε η γιαγιά μου. Λοιπόν, όταν εγκαθιστώ αυτή την εφαρμογή, γυρνάει και μου λέει, μου δίνεις πρόσβαση στις φωτογραφίες, μου δίνεις πρόσβαση στον ήχο, στο μικρόφωνο. Από πού και ως πού μία εφαρμογή που είναι να μετράω το τευτέρι μου, τα έξοδά μου, θέλει πρόσβαση στο μικρόφωνο, να με ακούει. Από πού και ως πού να έχει πρόσβαση στις φωτογραφίες που έβγαλα από το χριστουγεννιάτικο δέντρο ή μαζί σας, εάν συνενείτε. Καταλαβαίνετε, ζούμε σε ένα ύπουλο κόσμο όπου οι ερωτήσεις είναι πάρα πολλές και κουράζουνε. Οπότε δεν βαριέσαι. Πάτα και εδώ ναι, πάτα και εκεί ναι. Αυτό θέλει εκπαίδευση. Μία συμβουλή που δίνω στη μητέρα μου, την οποία την είχα προσκαλέσει αλλά δεν μετακινείται πολύ εύκολα, να έρθει εδώ, της είπα, βγάλε φωτογραφία το ερώτημα και μοιράσου το μαζί μου. Εκεί που σε ρωτάει, οι ερωτήσεις, γιατί κάθε ερώτηση είναι διαφορετική. Καταλαβαίνετε? Οπότε βγάλε φωτογραφία και μοιράσου το με κάποιον που γνωρίζει. Ή πες μου που μπήκες και σε ερώτησε αυτό το πράγμα. Πιο εύκολο είναι η φωτογραφία. Λοιπόν, για να δούμε λίγο παρακάτω. Αυτό εδώ έχει ένα μασκαρά, τώρα χτυπάει και ήλιος και έχει μειωθεί το κόντραστ στο ωραίο μας πανί. Λοιπόν, αυτό εδώ κάτω δεξιά, να πω εγώ τι είναι. Λίγο νωρίτερα είπαμε για την όμορφη εφαρμογή που βρίσκει στέρι, το Tinder, που το είπαμε νωρίτερα. Να το εγκαταστήσετε. Λοιπόν, υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι ανέκαθεν γινόταν αυτό, πουλάνε έρωτα. Προσποιούνται κάποιον άλλον. Δεν είναι δύσκολο στο διαδίκτυο να προσποιηθείς κάποιον άλλον. Και γυρνάω τώρα πολύ πολύ πονηρά πίσω στη συνένεση με τις φωτογραφίες. Πάω εγώ και βγαίνω μια ωραία φωτογραφία με τη Δήμητρα. Δεν ήθελες.
Βγαίνω μια πολύ ωραία φωτογραφία. Πολύ θέλω να βγουν φωτογραφία μαζί μου. Μπράβο. Απομονώνω το πρόσωπό της. Και φτιάχνω εγώ ένα λογαριασμό για τη Δήμητρα με τη φωτογραφία της. Και γράφω από κάτω Μαρία Μαγδαλένα. Μαρία Μαγδαληνή. Ωραία. Άρα, το τι βλέπω στο διαδίκτυο, θα το δούμε και παρακάτω, δεν είναι απαραίτητα αληθές. Και το σωστό είναι όταν βλέπουμε κάτι στραβό, να κάνουμε ένα βήμα μπροστά και να το λέμε, να το μοιραζόμαστε. Γιατί αν δεν το πούμε, δεν θα ξέρει ότι κυκλοφορεί στο διαδίκτυο με ψευδόνυμο Μαρία Μαγδαληνή. Ναι, αλλά μπορεί να πέσουμε μπροστά και να το δούμε και να πούμε Δήμητρα, κάποιος το κάνει αυτό εξ ονόματός σου. Εξ ονόματός σου. Λοιπόν, πόσοι από εδώ μέσα έχουν PIN στη κάρτα του κινητού τους που ξεκινάει με το 1 και το 9. Όχι, του ATM, συγγνώμη, της τράπεζας. Λέτε αλήθειες τώρα, Λοιπόν, ο λόγος που σας ρωτάω είναι ότι κωδικούς, password, κωδικός πρόσβασης. Μια ερώτηση που ξέχασα να κάνω. Από εδώ μέσα πόσοι έχουν email? Email. Πόσοι νομίζουν ότι έχουν, αλλά δεν έχουν πρόσβαση σε αυτό? Ναι. Ναι. Οκ. Ωραία. Στο email όμως έχουμε ένα κωδικό πρόσβασης. Ποιος έχει πάνω από 5 χρόνια που δεν το άλλαξε? Μόνο εγώ? Πάρα πολύ ωραία. Πελάτες μου. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε. Πραγματικό χρόνο έχω μέχρι τις και μισή. 11. Ναι. 11. Δεν μου το... 11.30 εγώ ήξερα. Εκτός αν θέλουν οι κυρίες να καθίσουν μέχρι τις 11.30. Θα τις διώξω εγώ. Οπότε θα τρέξουμε. Ώρα να τεστάρουμε τα μάτια μας. Όχι έτσι. Με ένα πείραμα αλήθειας. Εδώ όλοι βλέπουμε ένα βέλος που δείχνει δεξιά. Αν όμως βάλω μπροστά ένα ποτήρι και το γεμίσω με λίγο αγνό, διάφανο νεράκι, πού δείχνει τώρα το βέλος? Ξεκάθαρα αριστερά. Δεξιά, αριστερά. Δεξιά, αριστερά. Πώς γίνεται αυτό? Μα φυσικά με απλή φυσική. Και το έκανα to prove a point, που λένε και οι ξένοι. Ότι ακριβώς το ίδιο γίνεται και στο διαδίκτυο. Μπορεί κάτι να φαίνεται αληθινό και έγκυρο, αλλά να είναι ακριβώς το αντίθετο. Να πρόκειται δηλαδή για παραπληροφόρηση. Ναι, στον κυβερνοχώρο ζουν ανάμεσά μας πληροφορίες που είναι ψεύτικες. Ανακριβείς και παραπλανητικές. Πληροφορίες που κατασκευάζονται, παρουσιάζονται και προωθούνται για όχι και τόσο αθώους σκοπούς. Γι' αυτό, ενώ πάντα μας έλεγαν «Μην πιστεύεις τίποτα αν δεν το δεις με τα ίδια σου τα μάτια», στο διαδίκτυο μην πιστεύεις τίποτα αν δεν το ψάξεις με τα ίδια σου τα χέρια. Μάθε περισσότερα για την παραπληροφόρηση στο saferinternetforkids.gr/disinformation. Ακολουθήστε μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Το ξαναδούμε αυτό, όχι το βιντεάκι, αλλά ποιους πρέπει να ακολουθούμε για να μάθουμε περισσότερα. Εγώ θα σας πω σήμερα λίγα πράγματα. Εννοείται ότι δεν είναι πανάκια το τι θα ακούσουμε, είναι η αρχή της εκπαίδευσής μας. Εντάξει. Τρέχουμε και σε ένα δεύτερο βιντεάκι. Σας άρεσε αυτό? Πάρα πολύ ωραία. Πάμε. Και εκεί που έχεις κάτσει να χαλαρώσεις, σου έρχεται μήνυμα από γνωστό οργανισμό ή υπηρεσία, νομίζεις, και διαβάζεις αυτό. Έχετε τεθεί σε καραντίνα για 10 μέρες. Πληροφορίες εδώ.
πανικόβλητος και εντελώς ασυναίσθητα ο δείκτης του χεριού σου διακτηνισμένος κατευθύνεται εκεί ακριβώς που δεν πρέπει. Ναι, εκεί. Ποτέ. Για κανένα λόγο. Μη. Ωραία. Ξαναχαλάρωσε τώρα. Πάρε μια ανάσα και πριν κάνεις οτιδήποτε, θέσε μερικά απλά ερωτήματα στον εαυτό σου. Η Ορτανσία κάθε πότε θέλει πότισμα? Ερωτήματα σχετικά με το θέμα μας εννοώ. Λοιπόν, πρώτον, γνωρίζεις αυτήν ή αυτόν που σου στέλνουν το μήνυμα? Αν δεν είσαι σίγουρη, μπορείς πάντα να ψάξεις σε μια μηχανή αναζήτησης το όνομα ή την ηλεκτρονική διεύθυνση του αποστολέα. Δεύτερον, σου μοιάζει το μήνυμα λογικό? Που ξέρει οποιοσδήποτε τι συμβαίνει με την υγεία σου, Ακόμη και αν μοιάζει με κάποιον επίσημο φορέα ή οργανισμό, ιδιωτικό ή δημόσιο, είπαμε έρευνα online. Και τρίτον και σημαντικότερο, σε προτρέπει να πατήσεις ένα σύνδεσμο που δεν τον ξέρεις και δεν ξέρεις πού ακριβώς οδηγεί. Για κανένα λόγο. Μην λέμε τα ίδια. Αν συμβαίνουν όλα αυτά, τότε μάλλον έχεις πέσει θύμα απάτης μέσω SMS, το λεγόμενο smishing. Το smishing είναι σαν το γνωστό phishing, με μόνη διαφορά ότι το ένα γίνεται με SMS στο κινητό και το άλλο με email και στο web. Κάποιοι απατεώνες του ίντερνετ στέλνουν όλα αυτά τα SMS ή email σε πολλούς αποδέκτες, όχι μόνο σε σένα, για να ψαρέψουν με αυτόν τον τρόπο προσωπικά δεδομένα ή να στείλουν κάποιο κακόβουλο λογισμικό. Έχουν βρει διάφορους τρόπους να εξαπατούν. Χρησιμοποιούν είτε το αίσθημα του φόβου ότι κάτι θα χάσεις, είτε το αίσθημα της χαράς ότι κάτι θα πάρεις. Σε τέτοιες περιπτώσεις να θυμάσαι πάντα ότι πρέπει να σκεφτείς ήρεμα, να μην κάνεις βιαστικές κινήσεις. Δηλαδή να μην πατήσεις κανένα link, κανένα σύνδεσμο, όπως το λένε, και να μην απαντήσεις σε κανένα email ή SMS που δεν είσαι σίγουρη από πού έρχεται. Κατανοητό? Να κόψεις αμέσως την επικοινωνία. Αν έχεις πέσει θύμα απάτης, τότε επικοινώνησε άμεσα με τη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Μπορείς να στείλεις την καταγγελία σου και στη γραμμή καταγγελιών του παράνομου περιεχομένου στο www.safeline.gr. Και αν θέλεις να μάθεις περισσότερες πληροφορίες, μπες στο saferinternetforkids.gr/scams. Αυτά. Και τώρα μπορείς ανενόχλητη να διαβάσεις το βιβλίο σου ή να ποτίσεις τα λουλούδια σου. Ακολουθήστε μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Βλέποντάς τα αυτά δεν νιώθετε πιο όμορφα? Δεν νιώθετε έτσι μια ικανοποίηση? Αλήθεια. Ναι. Γιατί μας δίνει οδηγία, έχουμε ακούσει, έχουμε φοβηθεί, αλλά μας είπε κάποια βήματα. Αυτό κανονικά το βιντεάκι πρέπει να το έχω εύκαιρο για να το ξαναδώ και αύριο να το θυμηθώ. Άρα κάντε την ομαδούλα σας και ελάτε μια βόλτα στο Σύλλογο Τεχνολογίας που σας προσκάλεσα να τα ξαναπούμε και εκεί. Γιατί με μία επίσκεψη δεν σωζόμαστε, γνωριζόμαστε. Έτσι δεν είναι? Και είναι ευχάριστη η γνωριμία νομίζω μέχρι εδώ. Και δεν είμαι βαρετός, έχουμε και βιντεάκια. Πάμε να συνεχίσουμε με βιντεάκια, γιατί αυτά δουλεύουνε. Είναι ευχάριστα. Λοιπόν, για τους κωδικούς που λέγαμε... Ναι. Στην αρχή όλοι είχαμε έναν κωδικό και μας λέγανε «Μου δίνετε τον κωδικό σας παρακαλώ?» «Μα βέβαια, ορίστε», απαντούσαμε. Μετά μας λέγαν «Μη μοιράζεστε τον κωδικό σας με κανέναν». Και άρχισαν να ζητάνε νέους κωδικούς με τουλάχιστον 8 χαρακτήρες. Δεν τους έφτανε αυτό. Στη συνέχεια θέλαν και ένα κεφαλαίο γράμμα. Μα βέβαια, εύκολο. Όλοι βάλαμε τον ίδιο κωδικό με το πρώτο γράμμα κεφαλαίο. Και δεν σταμάτησαν εκεί, μετά ζητούσαν και έναν αριθμό. Ευκολάκι. Όλοι βάλαμε τον κωδικό μας με το πρώτο γράμμα κεφαλαίο και τελευταίο το νούμερο 1. Και δεν φτάνει αυτό. Και μετά ζητούσαν έναν ειδικό χαρακτήρα. Άκου ειδικό χαρακτήρα. Τι είναι αυτό? Α, μάλιστα. Το έχω. Τελειώσαμε επιτέλους. Τι? Όχι. Πρώτα, ας κάνουμε ένα βήμα πίσω, να δούμε γιατί είναι σημαντικά τα δυνατά συνθηματικά. Οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου ολοένα και πιο συχνά προσπαθούν να παραβιάσουν τους κωδικούς μας με σκοπό είτε να υποκλέψουν τα προσωπικά μας δεδομένα, είτε να χρησιμοποιήσουν την ταυτότητά μας για τις δικές τους κακόβουλες πράξεις. Ελάτε τώρα να δούμε ποια δεν είναι δυνατά password και θα έπρεπε να αποφεύγουμε να τα χρησιμοποιούμε. Τα ονόματα, τα δικά μας ή της οικογένειάς μας, ή οι ημερομηνίες γέννησης, ή τα τηλέφωνά μας ή οτιδήποτε άλλο έχουμε δημοσιοποιήσει στα κοινωνικά μέσα.
εύκολες ακολουθίες γραμμάτων ή αριθμών που χρησιμοποιούνται συχνά και είναι προβλέψιμα γιατί υπάρχει πιθανότητα να πέσουμε θύματα της μεθόδου Dictionary Attack. Θα το συζητήσουμε άλλη φορά αυτό. Για να δούμε τι είναι ένας καλός κωδικός. 2 ή 3 λέξεις που δεν σχετίζονται μεταξύ τους και είναι εύκολο να τις θυμόμαστε, οι οποίες συνδέονται με σύμβολα και αριθμούς. Θα πρέπει να χρησιμοποιούμε διαφορετικούς κωδικούς στους διάφορους λογαριασμούς μας. Τέλος, συστήνουμε ιδιαιτέρως να ρυθμίσουμε τους λογαριασμούς μας ώστε να χρησιμοποιούμε τη μέθοδο έλεγχος 2 παραγόντων ή αλλιώς Two-Factor Authentication, όπου αυτό είναι δυνατό. Εναλλακτικά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα Password Manager, αλλά θα πρέπει να προσέξουμε το password που θα χρησιμοποιήσουμε εκεί να είναι πολύ ισχυρό. Νομίζω είναι περιττό να αναφέρω ότι δεν θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε τον κωδικό που μόλις σας προτείναμε εμείς, αλλά θα πρέπει να βρείτε ένα καινούριο δικό σας. Για περισσότερες πληροφορίες, μπείτε τη σελίδα μας saferinternetforkids.gr/passwords. Ακολουθήστε μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Θα το έχω στην τελική οθόνη, γιατί κάποια χρήσιμα πρέπει... ωραίο και αυτό το βιντεάκι. Λοιπόν, σε κάποιο σημείο έλεγε το 2FA, 2FA. Όποιος από εσάς κάνει χρήση τραπεζικής μέσω διαδικτύου, το λεγόμενο e-banking, όταν είναι να κάνουμε μια μεταφορά, σου λέει, τι σου λέει? Να σου στείλω SMS στο κινητό σου, για να είμαστε σίγουροι. Γιατί και μόνο το ότι μπήκες με το όνομα και τον κωδικό σου στην τράπεζα δεν είναι αρκετό, γιατί αν εγώ υποκλέψω τους κωδικούς της Σάρας που έχει στην τράπεζα Πειραιώς για παράδειγμα και μπω εγώ από το λάπτοπ μου και πω μετέφερε 5.000 ευρώ στο δικό μου λογαριασμό, αν γινόταν τόσο απλά θα τρελνόταν η Σάρα και θα έλεγε δεν το χρησιμοποιώ αυτό, δεν έχει ασφάλεια. Γι' αυτό το λόγο η τράπεζα ζητάει, δώσ' μου το κινητό σου, να σου στέλνω μηνύματα, είναι να μεταφέρεις 5.000. Έχουν όμως ένα πρόβλημα οι τράπεζες, δεν είναι ευγενικές. Και ξεκινάει, σου έρχεται ένα μήνυμα και σου λέει κίνδυνος απάτης, πρόσεχε. Παθαίνεις 1-2 εφράγματα, λες τώρα τι γίνεται? Απλά σου έδωσε τον κωδικό για να βάλεις να πληρώσεις τη ΔΕΗ. Δεν είναι κάτι φοβερό και τρομερό. Αλλά ξεκινάνε λίγο άγαρμπα τα μηνύματά τους. Εγώ αντιμετωπίζω πρόβλημα με τη μητέρα μου, συνέχεια να την κατευνάσω, ηρέμησε, είναι φυσιολογικό, μπήκα να πληρώσω τη ΔΕΗ σου. Και χρειάζομαι το εξαψήφιο να μου πεις, γιατί ακόμη και εγώ που έχω πρόσβαση στην τράπεζα για λογαριασμό της μητέρας μου, δεν μπορώ να κάνω καμία μεταφορά, καμία πληρωμή, αν δεν έχω πρόσβαση στο κινητό της. Άρα μάθαμε κάτι ακόμα, εάν δηλαδή μας κλέψουν το κινητό και έχει η τράπεζα πρόσβαση σε αυτό, αν ξέρει και τον κωδικό μου που μπαίνω στη τράπεζα, με αυτά τα δύο, αυτό είναι το χειρότερο σενάριο που μπορούμε να πάθουμε. Και έχουμε μια ερώτηση. Και πώς γίνεται, έχουμε ακούσει σε πάρα πολλές περιπτώσεις από εταιρείες έχουν κλέψει και πολλά λεφτά. Βεβαίως. Πώς έχει γίνει αυτό? Μόνο με τη χρήση των κωδικών της τράπεζας? Δεν υπήρχε δηλαδή ενημέρωση των ιδιοκτητών με SMS? Λοιπόν, προσωπική εμπειρία. Ναι. Γενικά, τη σήμερον ημέρα ανθίζει το έγκλημα του λευκού γιακά, όπως λένε οι φίλοι μας οι Αμερικάνοι. Δηλαδή, κάθεσαι στο ωραίο στο γραφείο, φοράς τη γραβάτα σου και από εκεί, χωρίς να κάνεις πολλά πράγματα, χωρίς να λερώσεις τα χέρια σου με όπλα ή με κακές παρέες, αν έχεις κάποιες σημαντικές δεξιότητες, μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις, ούτως ώστε να έχεις πρόσβαση σε έτοιμα χρήματα. Πάντα υπήρχαν οι κλέφτες. Τώρα έχει αλλάξει μορφή το έγκλημα. Γίνεται ηλεκτρονικό το έγκλημα. Κάθεσαι στο σπίτι σου. Ούτε κινδυνεύεις από όπλα. Καταλάβατε. Εδώ, συγγνώμη, υπάρχουν κάτι που δεν υπολογίζει ο κόσμος. Παίρνουμε όλοι στα χέρια μας ένα κινητό. Μαθαίνουμε τη καινούργια εφαρμογή. Σήμερα μάθαμε και για μια καινούργια. Μάθαμε για το Tinder, κύριε Μπασκάκη. Ναι, εδώ έχουν όμως. Λοιπόν, βάζοντας εφαρμογές στο κινητό μας, δεν
ανεβάζουμε την εξάρτησή μας, βάζουμε ευκολίες, αλλά δεν ασχολήθηκε κανένας να μας βοηθήσει να κάτσει από δίπλα, να μας πει πράγματα για να είμαστε προστατευμένοι από αυτά. Όσο ανεβαίνει, σκεφτείτε τι κάναμε με το κινητό μας πέρσι, πριν από 5 χρόνια, πριν από 10 χρόνια. Σας λέω για ένα εργαλείο. Πόσο μάλλον δε, αν ανέβουμε βαθμίδα και είμαστε εταιρεία, υπάρχουν πάρα πολλά μειονεκτήματα ή πλεονεκτήματα. Αν η δικιά μου εταιρεία δεν έχει πρόσβαση στο διαδίκτυο, χάνω χρήματα. Όχι απλά δεν κάνω δουλειά, χάνω χρήματα. Και αυτό είναι σημαντικό. Αν ο ανταγωνιστής σου δεν δουλέψει, δουλεύεις εσύ. Δεν είναι ανάγκη να του κλέψεις, αλλά και μόνο να μην λειτουργεί η συσκευή του, η πρόσβασή του. Άρα είναι ένα χταπόδι εδώ που εξελίσσεται, αναπτύσσεται. Εμείς θέλουμε όλες τις ψηφιακές ευκολίες, αλλά κανένας δεν μας κάνει μάθημα για ασφάλεια στο διαδίκτυο. Και εδώ θα πρέπει να ζητήσουμε τα ρέστα από αυτούς που είναι από πάνω. Πρώτα θα έπρεπε να κάνω το μάθημα και μετά να χρησιμοποιώ τα μέσα. Έτσι έχουμε μάθει στο σχολείο μας. Εγώ ως παλιός εκπαιδευτικός έλεγα δεν θα ρωτήσω τίποτα από τους μαθητές μου αν δεν το έχω διδάξει πρώτα. Εδώ το ανάποδο γίνεται. Πήραμε πρώτα τα κινητά και εδώ κολλάει αυτό που είπα στην αρχή, το etiquette, το savoir-vivre του διαδικτύου και των μέσων. Σε παίρνω στο κινητό γιατί δεν απάντησες. Από πού και ως πού είμαι υποχρεωμένος να απαντήσω. Με πήρες στο κινητό μου, με πήρες στη δουλειά μου, έχω αφήσει μήνυμα το τι κάνω και πού είμαι. Κάποιοι αγχώνονται. Άμα αν χτυπάει το κινητό, όλα καλά. Είναι φτηνή η μονάδα πλέον. Αν πάρουμε, θα πάρω σε 5 λεπτά. Δεν θα σκοτωθώ από το μπάνιο βγαίνοντας για να απαντήσω. Μπορεί να είναι το παιδί, κάτι έπαθε. Θα πάρω σε 5 λεπτά για να μην πάθω εγώ κάτι. Όταν γράφω μήνυμα, για να πούμε κανένα 2 πραγματάκια έτσι, να το χαλαρώσουμε για το savoir-vivre του διαδικτύου. Όταν γράφουμε μηνύματα στο Messenger και χρησιμοποιούμε κεφαλαία, ποιος ξέρει τι σημαίνει? Στο Messenger γράφω κεφαλαία. Ξέρετε τι σημαίνει? Σημαίνει ότι φωνάζω. Είναι το ίδιο πράγμα σαν να λες καλημέρα με μικρά γραμματάκια, μόνο το κάπα κεφαλαίο, και σαν να λες καλημέρα. Επειδή δεν υπάρχει τρόπος να μεταφέρεις ένταση, ποιότητα στο στυλ όταν γράφεις, έχουν αναζητηθεί κάποιες λεπτομέρειες, και αυτό μπορείτε να το πείτε και στους μικρούς, έτσι να αρχίσετε να τους πουλάτε τρέλα. Και εδώ που τα λέμε με τα πιτσιρίκια από δίπλα, είναι φανταστική παρέα για να μαθαίνουμε πράγματα. Υπάρχει και τρόπος, μεθοδολογία. Σήμερα δεν θα προλάβουμε να τα πούμε όλα, εγώ απλά είμαι εδώ για να σας ανοίξω την όρεξη. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε κι άλλο βιντεάκι. Και εκτιμώ πάρα πολύ την κίνησή σας που θέλατε να γράψετε ποια είναι η πηγή. Στο τέλος θα σας προσκαλέσω, αν δεν έχετε σημειωματάριο, να βγάλετε φωτογραφία ή να μοιραστείτε τις πηγές. Λοιπόν, αυτό είναι από τα αγαπημένα μου βιντεάκια. Το λογαριασμό σου θα σου χακάρουν, μα εσύ δεν κατέεις πράμα, 2-3 βήματα σωστά ακολουθείς και γλιτώνεις το μαύρο κλάμα. Μήπως χρειάζεστε πρώτες διαδικτυακές βοήθειες? Κάποια από τα πρώτα σημάδια που το μαρτυρούν είναι τα εξής. Δυσκολεύεστε να συνδεθείτε στο λογαριασμό σας. Μπορεί να βλέπετε σύνδεση από ασυνήθιστη τοποθεσία. Λαμβάνετε μήνυμα που αναφέρει ότι ο κωδικός πρόσβασης του λογαριασμού σας άλλαξε, αλλά δεν τον έχετε αλλάξει εσείς. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να ελέγξετε αν πραγματικά ισχύει αυτό το μήνυμα ή αν είναι απατηλό, προσπαθώντας να κάνετε login μέσα από το browser σας και όχι ακολουθώντας κάποιο σύνδεσμο μέσα από το μήνυμα που σας στάλθηκε. Στα κοινωνικά δίκτυα μπορεί να εμφανιστούν επιπλέον τα εξής σημάδια. Βλέπετε αναρτήσεις που δεν έχετε κάνει. Ξαφνικά ακολουθείτε πολλά άτομα που δεν γνωρίζετε. Λαμβάνετε πολλές και συνεχείς διαφημίσεις που σας φαίνονται ανεπιθύμητες. Τι πρέπει να κάνετε? Το πρώτο πράγμα είναι να ελέγξετε αν εξακολουθείτε να έχετε πρόσβαση στο λογαριασμό που υποψιάζεστε ότι σας έχουν παραβιάσει. Αν έχετε πρόσβαση, τότε πρέπει άμεσα 1. Να αλλάξετε τον κωδικό πρόσβασης και να τον αντικαταστήσετε με κάποιον τουλάχιστον 15 χαρακτήρων.
2. Θα πρέπει επίσης να αλλάξετε τους κωδικούς σύνδεσης για κάθε άλλο λογαριασμό σας όπου χρησιμοποιείτε το ίδιο όνομα χρήστη και email. 3. Να φροντίσετε μέσα από τις ρυθμίσεις ασφαλείας και απορρίτου ο λογαριασμός σας να είναι πιο ασφαλής. Παραδείγματος χάρη, να επιλέξετε ένα δυνατό password. Να επιλέξετε για την είσοδό σας τη μέθοδο 2FA. Να κοινοποιείτε προσωπικές πληροφορίες μόνο στις επαφές σας και όχι δημόσια και άλλα. Αν δεν έχετε πρόσβαση, τότε πρέπει άμεσα 1. Να ενημερώσετε τον πάροχο του λογαριασμού ότι σας έχουν υποκλέψει το λογαριασμό και να ακολουθήσετε όλες τις οδηγίες του παρόχου σε τέτοιες περιπτώσεις. 2. Μπορείτε να καταγγείλετε την απάτη στη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος στο 11188 και αν επιθυμείτε και στη safeline.gr που είναι η γραμμή για το παράνομο περιεχόμενο στο διαδίκτυο. Σε κάθε περίπτωση πάντως θα πρέπει να ενημερώσετε τις επαφές σας ότι παραβιάστηκε ο λογαριασμός σας. Οι επαφές σας ενδέχεται να λαμβάνουν μηνύματα ή να βλέπουν αναρτήσεις που έχουν σταλεί από το λογαριασμό σας και περιέχουν ψεύτικους συνδέσμους ή παραπλανητικές πληροφορίες. Ενημερώστε τους ότι δεν είσαστε εσείς που αναρτήσατε ή στείλατε τα μηνύματα, ώστε να μην κάνουν κλικ στους συνδέσμους. Και αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, μπείτε στο saferinternetforkids.gr /First Pavla Aid. Ακολουθήστε μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Κυρίες μου, με αυτή την τελευταία διαφάνεια εγώ ολοκληρώνω. Εδώ είναι οι πηγές που σας προσκαλώ. Πρώτα απ' όλα είναι Safer Internet for Kids. Δεν είναι μόνο για παιδιά. Υποχρεωτικά έπρεπε να αλλάξουν το όνομα γιατί υπήρχε προϊστορία, κάποιος άλλος είχε την ιστοσελίδα. Κρατήστε το αυτό. Έχει υπεύθυνο περιεχόμενο. Αυτός είναι ο κρατικός φορέας που διαδίδει χρήσιμο περιεχόμενο. Από εκεί και πέρα, για καταγγελίες υπάρχει το SafeLine και το Helpline. Εδώ θέλω να πω κάποιες αλήθειες, οι οποίες δυστυχώς δεν είναι ευχάριστες. Σε επίπεδο καταγγελιών υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος όγκος. Έχω συμμετάσχει σε καταγγελίες και σας προσκαλώ, άμα δείτε κάτι το οποίο δεν είναι σωστό, να το καταγγείλετε. Δυστυχώς, επειδή υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος όγκος, δίνεται προτεραιότητα στην ανθρώπινη ζωή. Μιλάμε για εκβιασμούς, για αυτοκτονίες. Πρώτα αυτά κοιτάνε. Μετά δυστυχώς έχει προτεραιότητα το οικονομικό έγκλημα, η υπεξαίρεση και διάφορα παρόμοια. Και τελευταίο είναι η καθημερινότητά μας, κάποιες αξιόπινες μεν, αλλά όχι, δεν τις κυνηγάνε δε, ενέργειες του γείτονα ή διαφόρων άλλων. Εδώ είναι στενάχωρη η κατάσταση. Το τμήμα της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος είναι υποστελεχωμένο. Μάλιστα πριν από κάποια χρόνια είχε κλείσει το υποκατάστημα της Θεσσαλονίκης και είχαμε μείνει μόνο με της Αθήνας. Τέλος πάντων, εδώ προσωπικά είναι μια προσωπική μου γνωριμία. Ο κύριος Γιώργος Παπαπροδρόμου είναι ο πρώην διευθυντής της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος, ο οποίος κάνει έναν μαραθώνιο άνθρωπος και κάνει διαρκώς ομιλίες σαν αυτή που σας κάνω εγώ τώρα, με θεματικές. Στο YouTube έχει κανάλι με πάρα πολλές ομιλίες. Σημειώστε το όνομά του, αναζητήστε τον στο YouTube, έχει και μια φωτογραφία σε ένα έδρανο, Γιώργος Παπαπροδρόμου. Αναζητήστε τον. Αυτός είναι καλύτερος από μένα, αλλά είναι φίλος μου. Κυρίες μου, κάπου εδώ χειροκροτάτε. Ευχαριστώ.